καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο. Εδώ ο Λεωνίδας X και παίζουμε Fortnite για άλλη μία φορά. Το loot μας κακό όπως πάντα σχεδόν. Εκτός από το τελευταίο βίντεο που ανέβασα. By the way, να πάτε να το δείτε, είναι πολύ ωραίο και έκανα edit. Οπότε σας παρακαλώ να πάτε να το δείτε, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο βίντεο και θα σας αρέσει και εσάς πολύ. Και δεν κοροϊδεύω. Έκανα βλακιά. Θα μου πυροβολάνε όμως. Εντάξει, μορταραγία, δεν θα πεθάνω. Kills. Καλά, ο παιδί μου πετύχει, εντάξει. Καλά, δεν το πετύχα εγώ, αλλά... Oh, no. Για λάθο. 126! Πάμε για το kill! Έτσι, γιατί είμαστε καλοί, bro! Εγώ στους πιτσιρικάτες τους μαθαίνω, bro, you know. Don't do this shit, don't do that, do this, do that. Νεοτροπία, read the book. Νεοτροπία, read the book. Another book. Philosophy of nature, bro. Πάμε λίγο. Δεν αφήνουμε κανένα ζωντανό. Έχουμε κάνει 3 kills και εντάξει, δεν είναι και τα καλύτερα kills που έχω κάνει, αλλά θα πάμε καλά, νομίζω. Εσείς τι θα λέγατε για τα skills μου στο Fortnite? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Και πατήστε και ένα like για να φτάσουμε τους 10 συνδρομητές στο κανάλι μας. Είμαστε πολύ κοντά και σας ευχαριστούμε για την υποστήριξη που δεχόμαστε αυτή τη μία μέρα που το ανεβάσαμε αυτό το βίντεο, το τελευταίο βίντεο. Για να πάμε να βρούμε κανένα άτομο γιατί δεν μας λέει καλά. Revolver, πω, να τους όμως. Δεν έχω ρε φίλε και το τέτοιο, το καλό μου, το αγαπημένο μου, ξέρετε. Δεν νομίζω να μην ξέρει κανείς το αγαπημένο μου. Όχι, εντάξει, δεν με νοιάζει, το ξέρετε. Έδωσε αυτό που ήθελα, έδωσε. Αλλά είναι κι άλλο ένα όπλο, δεν είναι μόνο αυτό το αγαπημένο μου. Δυστυχώς. Άμα είχα ένα αγαπημένο όπλο. Όπα, πυροβολισμοί. Εντάξει φίλε, δεν με νοιάζει, για να μην είμαι καλύτερος shooter. Σκοτώνονται ρε! Εντάξει εκεί. Έχασε! Είμαι πολύ low, χρειάζομαι προστασία. Χρειάζεται να χιλάρω. Εντάξει, μπράβο μου που δεν πέθανα πάντως. Μπράβο μου. Yes. Ένα από τα καλά όπλα θα έλεγα. Σπάει ράφι το αγαπημένο μου. Πιάω. Σπάμε. Ρε φιλά, στο καταβαίνω το τέτοιο. Έφυγες μάγκας. Μια χαρά είμαστε. Βάλε σφαίρες. Και σε αυτό. Όχι, σε αυτό έχω. Σε αυτό εντάξει, θα βάλω εγώ μετά. Άτομο είναι. Victory Royale! Πάμε λίγο μάγκες μου. Αυτό είναι το βίντεο με Blitz Royale. Σας χαιρετώ, σας φιλώ και θα με δείτε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!